γράφουμε ιστορία, αλλάζουμε τον κόσμο, το μέλλον μας είναι ο σοσιαλισμός. Στα πλαίσια του φεστιβάλ μας, οι οργανώσεις Λάρισσας του ΚΚΕ και της ΚΝΕ διοργανώνουν τη σημερινή εκδήλωση συζήτηση με θέμα «100 χρόνια Λένιν, είναι σήμερα επίκαιρος ο δρόμος της επαναστατικής αλλαγής», με ομιλήτρια τη συντρόφισσα Αλέκα Παπαρίγα, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ, την οποία και ευχαριστούμε θερμά για την παρουσία της σήμερα εδώ στην πόλη μας για δεύτερη φορά μέσα στον χρόνο. Θεωρούμε το θέμα της σημερινής εκδήλωσης εξαιρετικά επίκαιρο και καθοριστικό, δεδομένου του χαρακτήρα της εποχής στην οποία ζούμε, την εποχή δηλαδή περάσματος από τον καπιταλισμό στο σοσιαλισμό, που ξεκινάει ήδη από τις αρχές του 20ου αιώνα, περίοδο δηλαδή κατά την οποία έζησε ο Λένιν, κατανοώντας την επιτακτική ανάγκη συνειδητής προετοιμασίας για τη σοσιαλιστική επανάσταση που την καθοδήγησε του Κομμουνιστικού Κόμματος. Πόσο μάλλον σήμερα που φουντώνει στο λαό και την νεολαία ο προβληματισμός, η καταδίκη αυτού του συστήματος, αυτής της κοινωνίας στην οποία ζούμε και η αναζήτηση μιας προοπτικής που μπορεί να οδηγήσει στην ευημερία και την άνοδο του βιωτικού επίπεδου. Και μπορεί η αστική τάξη να μας λέει μέσα από τους μηχανισμούς και τα επιτελεία της ότι αυτά είναι παροχημένα, συνέβαιναν 100 χρόνια πριν, ότι έχει περάσει ανεπιστρεπτή η εποχή των επαναστάσεων, ότι δεν υπάρχει εναλλακτική στον καπιταλισμό παρά μόνο το θιασίδωμά του και πολλά άλλα. Ωστόσο εμείς, με όπλο τη θεωρία μας και τις σύγχρονες επεξεργασίες του κόμματος, επιμένουμε, όπως λέει και το σύνθημα του φεστιβάλ μας, ότι το μέλλον μας είναι ο σοσιαλισμός. Να δώσουμε το λόγο στη συντρόφισσα Αλέκα Παπαρίγα, μέλος της Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Αγαπητές συντρόφισσες και σύντροφοι, όπως γνωρίζετε, στις αρχές της χρονιάς, η Κεντρική Επιτροπή του κόμματος έδωσε στη δημοσιότητα διακήρυξη για τα 100 χρόνια θανάτου του αθάνατου θεωρητικού και μαχητικού επαναστάτη Λένιν. Μέσα από τις σελίδες της διακήρυξης αναβλύζει μια απέτηση. Όλοι και όλες, κομμουνιστές και κομμουνίστριες, κάθε ηλικίας, οφείλουμε να κατανοούμε βαθιά μια από τις βασικές υποχρεώσεις μας απέναντι στην εργατική τάξη, τον βιοπαλαιστή λαό, την νεολαία, να μελετάμε και να αφομοιώνουμε σε όλη τη ζωή μας την πάντα επίκαιρη διδασκαλία του Λένιν που απαιτεί ο καθημερινός μας αγώνας, εκτός από ηρωισμό και ανιδιοτέλεια, να ξεχωρίζει και για την ικανότητά μας, την επάρκειά μας, ώστε αυτός να κατευθύνεται προς την ανατροπή του καπιταλισμού, την νίκη του σοσιαλισμού. Αγωνιστές και αγωνίστριες δεν είμαστε μόνο εμείς, τα μέλη του κόμματος και της ΚΝΕ, οι φίλοι και οι οπαδοί. Υπήρξαν και υπάρχουν και θα υπάρξουν πολύ περισσότεροι αγωνιστές, αυτοί δηλαδή που αγωνίζονται. Εμείς όμως έχουμε κάτι το ιδιαίτερο, αφού ο οδηγός σκέψης και δράσης μας είναι η θεωρία του επιστημονικού σοσιαλισμού-κομμουνισμού. Ο καπιταλισμός δεν είναι αιώνιος όπως μας τον παρουσιάζουν. Δεν εξανθρωπίζεται ούτε εξηγιαίνεται. Θα γίνεται όλο και χειρότερος, αντιδραστικότερος. Και λύση είναι η ανατροπή του. Είμαστε όμως απολύτως ρεαλιστές. Έχουμε επίγνωση ότι υπάρχουν πολλοί και πολλές που ακούγοντας αυτά μας τα λόγια αναρωτιόνται για δύο τουλάχιστον πράγματα. Πρώτον, κατά πόσο σήμερα είναι ρεαλιστικό να μιλάμε για σοσιαλισμό-κομμουνισμό, αφού λίγο πριν το τέλος του 20ου αιώνα η σοσιαλιστική οικοδόμηση ανακόπηκε, πισωγύρισε στον καπιταλισμό. Και ένα δεύτερο ερώτημα. Μήπως το ΚΚΕ στο όνομα της πάλης για το σοσιαλισμό υποτιμά τον αγώνα για την απόσπαση κάποιων παραχωρήσεων, έστω και μικρών κατακτήσεων που βελτιώνουν τη ζωή μας? Σε αυτά τα ερωτήματα θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε. Καταρχήν, έχουμε επίγνωση, παραδείγματος χάρη, ότι η μεγάλη πλειοψηφία των κατοίκων της Θεσσαλίας απαιτεί εδώ και τώρα ανακούφιση, βελτίωση, ως και οριστική λύση όσο αφορά στα μακροχρόνια προβλήματα, διαχρονικά προϊόντα της πολιτικής όλων των κυβερνήσεων που έγιναν απερίγραπτα βαριά μετά τις πλημμύρες και τις ανυπολόγιστες ζημιές που υπέστησαν. Οι φτωχοί αγρότες και οι οικογένειές τους δικαιολογημένα είναι προσιλωμένοι
στο τι μπορούν σήμερα να αποτρέψουν, τι μπορεί σήμερα να κερδίσουν, αν υπάρχουν λύσεις εδώ και τώρα άμεσα. Και εδώ στη Θεσσαλία και σε όλη την Ελλάδα αυξάνουν γρήγορα τα φαινόμενα χειρότερης φτώχειας. Ούτε καν στοιχειώδη ανακούφιση δεν θα απολαύσουν όμως οι κάτοικοι της Θεσσαλίας αν διατηρούνται οι ελπίδες και αυταπάτες ότι η λύση περνάει μέσα από το μονόδρομο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, ότι παραδείγματος χάρη είναι δεδομένη η αλληλεγγύη που δείχνει η Ευρωπαϊκή Ένωση στους λαούς που υποφέρουν. Μετά την καταστροφή εδώ στην Θεσσαλία που προκάλεσε ο Ντάνιελ, η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας έσπηρε ελπίδες ότι το λεγόμενο Ευρωπαϊκό Ταμείο Αλληλεγγύης θα έστελνε χοντρά πακέτα ευρώ για να σώσει το κόστος των ζημιών στους 4 θεσσαλικούς νομούς ξεπέρασε, λένε, τα 2,5 δισεκατομμύρια ευρώ. Στην πραγματικότητα όμως οι ζημιές είναι πολύ μεγαλύτερες γιατί υπάρχει σκόπιμη υποεκτίμηση. Το Ταμείο Αλληλεγγύης της Ευρωπαϊκής Ένωσης ανέλαβε μόνο το 4,06% του ήδη υποτιμημένου προϋπολογισμού αποκατάστασης. Το θέμα λοιπόν, συντρόφισσες και σύντροφοι, δεν είναι αν έχουν μεγάλη ζωτική σημασία οι αγώνες για τα άμεσα οξυμένα δυσβάσταχτα προβλήματα που ζούμε. Έχουν και παραέχουν. Το θέμα είναι άλλο. Ποιες προϋποθέσεις, ποιοι όροι απαιτούνται, ώστε οι αγώνες να ασκούν τη μέγιστη δυνατή πίεση απέναντι στην εκάστοτε κυβέρνηση, στην καπιταλιστική εργοδοσία, στην νατσιστική τάξη στην Ελλάδα, στην Ευρώπη. Έχει επομένως αξία να σκεπτόμαστε τι εργατικό λαϊκό κίνημα, ποια κοινωνική συμμαχία χρειάζεται για να αποσπαστούν κάποιες λύσεις, παίρνοντας υπόψη πάντα ότι η αστική τάξη και η πολιτική της εξουσία θα μεθοδεύσει να τις πάρει πίσω στην πορεία ή να υπονομεύσει την οποιαδήποτε δυναμική τους. Να γιατί λοιπόν απαιτείται ο πάντα σημαντικός καθημερινός αγώνας να κλιμακώνεται, να κατευθύνεται στην επίλυση του βασικότερου πολιτικού προβλήματος που αφορά την εξουσία της αστικής ή της εργατικής τάξης, εννοείται υπέρ της δεύτερης, λέμε εμείς. Όποιος αρνείται τον καταλυτικό ρόλο του ΚΚΕ στους καθημερινούς αγώνες ή το κάνει από άγνοια, και αυτό είναι πιθανότητα, ή δυστυχώς έχει παγιδευτεί στην αστική προπαγάνδα. Αδιάσυστες αποδείξεις περικλεί η ιστορία του ΚΚΕ από το 1918 σήμερα. Δεν υπάρχει εργατικός λαϊκός αγώνας στον οποίο δεν πρωτοστάτησε το ΚΚΕ ή δεν στήριξε το ΚΚΕ. Κομμουνιστές βασανίστηκαν, φυλακίστηκαν, εξορίστηκαν ή και δολοφονήθηκαν γιατί ήταν η πρωτοπορία των ταξικών όλων των κοινωνικών αγώνων. Αυτό δεν αφορά μόνο στην Ελλάδα, αλλά στη μεγάλη την πλειοψηφία των χωρών της γης, εκεί που σε μια ή άλλη φάση ιδρύθηκε και έδρασε κομμουνιστικό κόμμα. Εκεί δηλαδή που εμφανίστηκε κομμουνιστική πρωτοπορία. Όμως δεν αρκεί ο καθημερινός αγώνας, όσο και αν είναι σημαντικός και είναι, με μια λίστα δίκαιων αιτημάτων, αν δεν αποτελεί μέρος ενός γενικότερου συλλογικά σχεδιασμένου αγώνα, που προβάλλει εκτός από αιτήματα, που πάντα είναι δίκαια, αλλά και θέσεις στο επίπεδο των ιδεών, των επιχειρημάτων, αν δεν δείχνει έγνοια και για την προοπτική. Αν το εργατικό κίνημα των διοπαλαιστών αυτοαπασχολημένων, της φτωχής αγροτιάς, το γυναικείο και νεολαίστικο κίνημα περιορίζονται μόνο σε μια δέσμη αιτημάτων, τότε θα επαναλαμβάνεται αυτό που έχουν κάνει, που έλεγαν όλες οι κυβερνήσεις που γνωρίζαμε. Μονοκομματικές συνεργασίες, Νέας Δημοκρατίας, ΠΑΣΟΚ, ΣΥΡΙΖΑ, που συνήθως απέναντι στα δίκαια αιτήματα των εργαζομένων αντιτάσσουν επιχειρήματα του τύπου «δεν υπάρχουν λεφτόδεντρα», «δεν πρέπει να παραβιάσουμε την δημοσιονομική πειθαρχία», επιχειρήματα περί ρεαλισμού για τη σημασία της οικονομικής και πολιτικής σταθερότητας, περί του διεθνούς ανταγωνισμού. Παραδίπλα, έχουμε δίπλα δηλαδή στις αστικές κυβερνήσεις
Είναι γνωστές και οι απειλές που προβάλλονται άμεσα από τους καπιταλιστές, από τους επιχειρηματικούς ομίλους, ότι αν οι παροχές προς το λαό απειλούν τα κέρδη τους, τι λένε, θα πάρουμε τα κεφάλαιά μας, θα τα επενδύσουμε αλλού, σε άλλο τομέα ή σε άλλα κράτη. Το Εργατικό Λαϊκό Κίνημα βεβαίως δεν είναι πολιτικό κόμμα ούτε πολιτική συμμαχία κομμάτων, αλλά από τη φύση του πρέπει να έχει μια ορισμένη πολιτικοποίηση, ώστε να απαντά και σε αυτούς που επικαλούνται τα παραπάνω επιχειρήματα, που επικαλούνται αντικειμενικούς τάχα παράγοντες, ευρωπαϊκούς, διεθνείς, εσωτερικούς, εξωτερικούς, όταν πρόκειται για τα δίκαια αιτήματα του λαού. Δεν πέρασαν άλλωστε πολλά χρόνια από την εποχή παραδείγματος χάρη που ο ΣΥΡΙΖΑ θα έσκιζε τα μνημόνια. Όπως δεν πέρασαν και τόσα πολλά χρόνια όταν το ΠΑΣΟΚ υπόσχονταν σοσιαλισμό, δημοψήφισμα για έξοδο από την ΕΟΚ, διώξιμο των αμερικανωτικών βάσεων. Το ΠΑΣΟΚ χρειάστηκε από το 81 2 χρόνια για να κάνει τα εντελώς αντίθετα. Ενώ ο ΣΥΡΙΖΑ λίγες μέρες μετά το δημοψήφισμα υπέγραψε και το τρίτο μνημόνιο. Για να αποσπάσει ο λαός λοιπόν ακόμα και περιορισμένου χαρακτήρα κατακτήσεις, πρέπει να χάσει το κεφάλαιο. Δεν γίνεται να κερδίσουν και οι δυο πλευρές ή να χάσουν και οι δυο το ίδιο. Στο στόχαστρο της κριτικής του λαού σήμερα, ή ας το πούμε αλλιώς όσο γίνεται περισσότερων λαϊκών μαζών, πρέπει να μπαίνει καθαρά και σταθερά η καπιταλιστική κερδοφορία, η στρατηγική του Ταμείου Ανάκαμψης, η λεγόμενη ψηφιακή και πράσινη μετάβαση, η στρατιωτικοποίηση της οικονομίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οι δυσθεώρητοι εξοπλισμοί του ελληνικού κράτους που δεν αφορούν την άμυνα της χώρας, αλλά τον υπεριαλιστικό πόλεμο ανάμεσα στο ευρωατλαντικό και ευρωασιατικό στρατόπεδο, τον πόλεμο δηλαδή που προωθούν τα δύο ανταγωνιζόμενα υπεριαλιστικά στρατόπεδα. Και να έχουμε υπόψη όλοι μας, οι υπερεξοπλισμοί που πληρώνει ο λαός πάνε παρέα με το παζάρι συνθηκολόγησης στο Αιγαίο και στο Κυπριακό. Δεύτερο κέριο ζήτημα για την όποια δυνατή αποτελεσματικότητα των αγώνων σήμερα, στις συνθήκες δηλαδή του καπιταλισμού, αποτελεί η λαϊκή αντεπίθεση. Να εδραιώνεται στα εργοστάσια, στις επιχειρήσεις, στους χώρους της γεωργικής, κτηνοτροφικής παραγωγής και αλληλείας, παντού στο δημόσιο και ιδιωτικό τομέα, στους χώρους της παιδείας, της υγείας, σε τομείς στρατηγικής σημασίας, με συντονισμό κατά κλάδο, ανάμεσα στους κλάδους, ώστε να προχωρεί η διαμόρφωση ενός ενιαίου πανελλαδικού κινήματος με κοινούς στόχους και κοινή δράση με ό,τι κινήματα υπάρχουν ή θα υπάρξουν στην πορεία στην Ευρώπη. Τρίτη βασική απέτηση. Η απαλλαγή όσο γίνεται στις συνθήκες του καπιταλισμού ενός μεγάλου μέρους των εργαζομένων από κυρίαρχες αντιλήψεις, παραδείγματος χάρη, να κατανοούν ποια είναι η φύση των αντιθέσεων, των αντιπαραθέσεων, των τζακωμών που βλέπουμε ανάμεσα στα κόμματα, ανεξάρτητα τι πρόσημο έχουν. Δηλαδή ανάμεσα στα φιλελεύθερα και σοσιαλδημοκρατικά κόμματα, τα ρεφορμιστικά και οπορτουνιστικά, τα κεντροαριστερά και κεντροδεξιά, τα ακροδεξιά, όπως αλλιώς αυτό αναγορεύονται, τα ευρωσκεπτικιστικά, τα εθνικιστικά ή τα κοσμοπολίτικα. Βεβαίως έχουν διαφορές μεταξύ τους. Δεν αφορούν όμως οι διαφορές τη γενική τους πολιτική γραμμή, τη στρατηγική. Αυτές οι διαφορές τους καταλήγουν σε παγίδα για τον λαό, καθώς όταν τα φιλελεύθερα κόμματα ή τα δεξιά όπως λέγονται, όταν αυτά χάνουν τη διακυβέρνηση, τότε έρχονται στη θέση τους σοσιαλδημοκρατικά, αυτοαποκαλούμενα κεντροαριστερά ή σκέτα αριστερά. Οι λαοί της Ευρώπης και ο ελληνικός λαός έχουν ζήσει και τις συνέπειες των αυταπατών που σκόρπισαν ακόμα και τα ευρωκομμουνιστικά κόμματα με τη συμμετοχή τους σε κυβερνήσεις. Έτσι οι κυβερνήσεις πέφτουν, νέες κυβερνήσεις έρχονται, αλλά η γενική πολιτική γραμμή μια χαρά περπατάει για την αστική τάξη και τους διεθνείς συμμάχους της. Η πολιτική εξουσία της εργατικής τάξης έχει τις δυνατότητες σχηματισμού ποικίλων κυβερνήσεων και αυτό μάλιστα ανάγεται σε κορονίδα της δημοκρατίας, ώστε να διατηρεί όσο ακόμα της είναι δυνατόν κυβερνήσεις
αποφασισμένες να τσακίζουν το εργατικό λαϊκό κίνημα, να χειραγωγούν και με το καρότο και με το μαστίγι, όπως συνήθως λένε. Ο 20ος αιώνας και οι πρώτες δεκαετίες του 21ου αιώνα έχουν αποδείξει ολοκάθαρα ότι τα κόμματα δεν καθορίζονται από το τι λένε και τι υπόσχονται με τα συνθήματά τους, αλλά την πραγματική τους πολιτική. Κάθε δυσκολία που συναντά το πολιτικό σύστημα πρέπει να αξιοποιείται το λαϊκό κίνημα για να αποσπά κάποιες παραχωρήσεις, να τις αξιοποιεί, προτιμάζοντας την επόμενη αντεπίθεση. Και στο πούμε και λίγο αλλιώς. Αν λες ότι είσαι δημοκράτης, αντιφασίστας, αντιακροδεξιός, πατριώτης, ειρηνόφιλος, τότε λογικά πρέπει να είσαι, να σκέφτεσαι, να το ψάχνεις, να προβληματίζεσαι, να γίνεσαι αντικαπιταλιστής και εχθρός του υπεριαλιστικού πολέμου. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, τον 20ο αιώνα σοσιαλισμός νίκησε σε έναν κύκλο χωρών. Έγιναν τα πρώτα βήματα της σοσιαλιστικής οικοδόμησης και δεν θα ήταν δυνατόν να γίνει αυτό το μεγάλο βήμα αν δεν είχε γεννηθεί ως αντικειμενική αναγκαιότητα και δυνατότητα. Το νέο, το καινούριο δεν γεννιέται στο κενό και δεν προκύπτει από την ουτοπία. Η ιστορία της ανθρωπότητας, η ιστορία της κοινωνικής εξέλιξης ανέδειξε την υποχρεωτικότητα περάσματος από το πρωτόγονο κοινοτικό σύστημα στο δουλοκτητικό, από το δουλοκτητικό στο φεουδαρχικό, από το φεουδαρχικό στο καπιταλιστικό και από το καπιταλιστικό στο σοσιαλιστικό. Αν χρειάστηκαν χιλιάδες χρόνια, αιώνες, για το πέρασμα από το ένα ιστορικά κατώτερο σε ένα ανώτερο κοινωνικό σύστημα, αυτό που έχει ιστορικά επιβεβαιωθεί είναι ότι σταδιακά συντομεύτηκε και συντομεύεται ο χρόνος. Η πορεία είναι επιταχυνόμενη. Αυτό που έχει επιβεβαιωθεί ιστορικά μετάκλητα είναι ότι το πέρασμα από το ένα κοινωνικό σύστημα στο άλλο δεν έγινε αυθόρμητα, μηχανιστικά, δεν ήταν, ούτε είναι και θα είναι προϊόν αυτόματης κατάρρευσης και αυτοκαταστροφής, αλλά νομοτελειακή εξέλιξη της πάλης των τάξεων που συμμαζεύει αναπόφευκτα το πέρασμα από το ένα εκμεταλλευτικό σύστημα στο άλλο και τελικά το πέρασμα στο σοσιαλισμό-κομμουνισμό, δηλαδή στο σύστημα που καταργεί κάθε μορφής εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο. Αναγκαία λοιπόν, άρα και ρεαλιστική, ήταν η επανάσταση για το πέρασμα, θα το επαναλάβουμε, από το πρωτόγονο κοινοτικό σύστημα στο δουλοκτητικό, από το δουλοκτητικό στο φεουδαρχικό, από το φεουδαρχικό στο καπιταλιστικό, από το καπιταλιστικό στο σοσιαλιστικό, όπως συνέβη στον 20ο αιώνα. Οι επαναστάσεις που έγιναν, όλες, ως τη σοσιαλιστική του 20ου αιώνα, δεν ήταν έργο κάποιων επιφανών προσωπικότητων που προσέλκυαν με διάφορους τρόπους κάποιες μάζες. Οι επαναστάσεις είχαν κινητήρια δύναμη την ταξική πάλη. Η αναγκαιότητα κάθε μια από τις επαναστάσεις που καταγράφηκαν στην ιστορία ήταν ιστορική ανάγκη της κοινωνικής εξέλιξης και ανάπτυξης. Η επανάσταση τι σημαίνει? Αλλαγή τάξης στην εξουσία. Αυτό είναι η επανάσταση. Αυτή είναι η ουσία της επανάστασης. Όταν η τάξη που παρακμάζει, που βρίσκεται σε κρίση, δίνει επαναστατικά τη θέση της στην επόμενη. Αυτό είναι το νόημα της επανάστασης. Το λέμε γιατί σε αρκετές περιπτώσεις από τους ορκισμένους ταξικούς εχθρούς της επανάστασης, αλλά και τα συμβιβαστικά ρεύματα που εμφανίζονται στις γραμμές του κινήματος, ο όρος επανάσταση αλλοιώνεται, παραποιείται συνειδητά, τον φοβόνται και μόνο ως πολιτικό επιστημονικό όρο. Στις μέρες μας ανάγεται σε επανάσταση ο ψηφιακός μετασχηματισμός, η τεχνητή νοημοσύνη, η τηλεκπαίδευση, τα ρομπότ, τα έξυπνα τηλέφωνα, οι έξυπνες συσκευές και τα έξυπνα σπίτια, τα έξυπνα υπεριαλιστικά όπλα. Όλα αυτά δήθεν μπορούν να δώσουν ευκαιρίες, σίγουρες δυνατότητες να ζούμε καλύτερα και ειρηνικά, κάτω βεβαίως από την ιδιοκτησία και εξουσία της αστικής τάξης. Εμείς, το ΚΚΕ, η νεολαία μας, η κομμουνιστική νεολαία, δεν είμαστε εχθροί της τεχνολογίας, του διαδικτύου, της τεχνητής νοημοσύνης,
Αντίθετα, όλα αυτά αποτελούν μέσα και προϋποθέσεις να ζήσουν καλύτερα τα παιδιά και οι έφηβοι, οι νέες ηλικίες, ο λαός ολόκληρος. Πολύ καλύτερα. Δεν είναι ένοχος, δεν είναι ένοχοι οι νέες τεχνολογίες, αλλά οι σπεντεριστές καπιταλιστές ιδιοκτήτες τους, που τα αξιοποιούν όλα για την ένταση της ταξικής εκμετάλλευσης, για τον ιμπεριαλιστικό πόλεμο. Ο απόλυτος ένοχος είναι ο καπιταλισμός, που ένα και μοναδικό σκοπό έχει: το κέρδος, το κέρδος, το κέρδος. Αυτά τα μέσα παραγωγής και εξυπηρέτησης ανήκουν αποκλειστικά και μόνο στο λαό, και ο λαός πρέπει να έρθει εκείνη την ώρα και να είναι έτοιμος να τα πάρει στα χέρια του. Αναγνωρίζουμε, αγαπητές συντρόφισσες και σύντροφοι, ότι ήταν δραματική, αλλά προσωρινή η οπισθοδρόμηση της σοσιαλιστικής οικοδόμησης στην τελευταία δεκαετία του 20ου αιώνα. Σήμερα, παρά το γεγονός ότι προσωρινά το σοσιαλιστικό σύστημα δεν υπάρχει, η έμπειρη αστική τάξη φοβάται τη σοσιαλιστική επανάσταση τους επαναστάτες. Η εργατική τάξη είναι ο μισητός της αντίπαλος. Η αστική τάξη, τα αστικά κόμματα αντιπαλεύουν την εργατική τάξη και το ΚΚΕ ως το πιο μισητό ταξικό αντίπαλο. Ακόμα και όταν δεν μπαίνει στην ημερήσια διάταξη η σοσιαλιστική επανάσταση. Τα αστικά κόμματα μεταξύ τους μαλλιοτραβιώνται ως πολιτικοί ανταγωνιστές για τη διακυβέρνηση και όχι ως ταξικοί αντίπαλοι. Το σύστημα που ζούμε είναι αρκετά ευρύχωρο, πολύ ευρύχωρο. Χωράει τα πάντα. Τον φιλελευθερισμό, τη σοσιαλδημοκρατία, τον οπορτουνισμό, τον ρεφορμισμό, τον εθνικισμό και τον κοσμοπολιτισμό, τον φασισμό σε όλες τις εκδοχές του, την ακροδεξιά και όλες τις μορφές του ρατσισμού. Δεν έχει θέση σε αυτό το σύστημα, δεν υπάρχει καμία ανοχή για την κομμουνιστική ιδεολογία και πολιτική. Και ανάλογα με τις συνθήκες, την κυνηγά με τα όπλα και τους εξεντατικούς νόμους, αλλά και σε ορισμένες περιπτώσεις όταν δεν την παίρνει το μαστίγιο και με το καρότο. Το σοσιαλιστικό σύστημα δεν ανατράπηκε από τα κάτω από μια κοινωνική λαϊκή επανάσταση, αλλά από τα λάθη των απ' τα πάνω, που διέβρωσαν τον επαναστατικό χαρακτήρα της πρώτης σοσιαλιστικής οικοδόμησης, που προχωρούσε σε ένα πρωτόγνωρο δρόμο εν μέσω πολύμορφης ιμπεριαλιστικής περικύκλωσης. Από μια πλευρά πρέπει να πάρουμε υπόψη, χωρίς βεβαίως να συγχωρούμε τα ανεπίτρεπτα και αδικαιολόγητα λάθη που έγιναν, ότι κανένα νέο κοινωνικό σύστημα σε σχέση με το προηγούμενο δεν οικοδομήθηκε χωρίς πισωδρομήσεις. Ένα γενικό παράδειγμα μόνο. Οι πρώτες καπιταλιστικές σχέσεις ξεκίνησαν 8 αιώνες πριν, τον 13ο αιώνα, σε κράτη της Βορείου Ιταλίας, που έχοντας απέναντί τους τις φεουδαρχικές σχέσεις ιτήθηκαν, καταστράφηκαν. Απαιτήθηκαν τότε 2 περίπου αιώνες για να επανεμφανιστεί η καπιταλιστική οικοδόμηση, η νέα της πορεία, και αυτή επίσης γνώρισε σε κάποια κράτη μερικές πισωδρομήσεις, μέχρι να επέλθει η πλήρης νίκη της αστικής πολιτικής εξουσίας στη διαπάλη της με τη φεουδαρχία. Ανεξάρτητα λοιπόν από ήττες και πισωγυρίσματα, η πορεία της ανθρώπινης κοινωνίας ήταν και θα είναι θετική από το κατώτερο στο ανώτερο σύστημα. Όμως δεν φτάνει να μιλάμε εμείς οι κομμουνιστές και κομμουνίστριες για την αναγκαιότητα και ρεαλιστικότητα της νίκης του σοσιαλισμού, αν δεν είμαστε όλοι και όλες σε θέση να απαντήσουμε στα δίκαια ερωτήματα και απορίες γιατί ανακόπηκε η σοσιαλιστική οικοδόμηση. Νέα σύγχρονη πείρα υπάρχει και πρέπει να τη μελετάμε και τη μελετάμε από την εξέλιξη του καπιταλιστικού συστήματος και τη συνεχή ολόπλευρη και βαθιά αντιδραστικοποίησή του, από την εναλλαγή στην αστική εξουσία των φιλελεύθερων σοσιαλδημοκρατικών κομμάτων όλων των παραλλαγών. Νέα ακόμα πιο πλούσια πείρα υπάρχει από τον διαβρωτικό ρόλο του ρεφορμισμού και οπορτουνισμού όλων των αποχρώσεων. Η ιστορία παλαιότερη και πρόσφατη μας δείχνει ότι εμφανίζονται σημαντικές ιστορικές στιγμές, γεγονότα που μπορεί να οδηγήσουν σε μια απότομη ανάπτυξη
της ταξικής πάρης, που απαιτούν το εργατικό λαϊκό κίνημα, το Κομμουνιστικό Κόμμα, να έχει ετοιμότητα δράσης και διαμορφωμένους ουσιαστικούς δεσμούς με όσο γίνεται περισσότερες εργατικές και λαϊκές μάζες, ώστε να περάσουμε σε νέο επίπεδο αντεπίθεσης. Ακόμα και δεν έχουν διαμορφωθεί οι συνθήκες για την τελική επαναστατική ανατρεπτική επίθεση. Ο συσχετισμός δυνάμεων δεν εξακριβώνεται όταν αποφεύγεται η μάχη, παρά μόνο όταν δίνεται σε κάθε φάση με κατάλληλη προετοιμασία και ετοιμότητα και να εναλλάσσει τις μορφές και τις μέθοδες χωρίς παραίτηση από το βασικό σου σκοπό. Από την άποψη αυτή, η καθημερινή πάλι για τους κομμουνιστές και κομμουνίστριες, για τους ριζοσπάστες και ανυπότακτους αγωνιστές και αγωνίστριες, αποκτά και ένα ιδιαίτερο νόημα. Εκτός από αυτό που είπαμε προηγούμενα, είναι παράγοντας άμεσης παρέμβασης για την απόσπαση έστω κάποιων παραχωρήσεων, εξελίσσεται και σε πεδίο πείρας και προετοιμασίας του αγώνα σε ανώτερο, όσο γίνεται πιο αποτελεσματικό επίπεδο προετοιμασίας για τη νέα επαναστατική επίθεση του 21ου αιώνα. Όλοι και όλες μας, ανεξάρτητα της βιολογικής ηλικίας, είμαστε εμείς που βάλαμε και βάζουμε, θα βάλουμε το δικό μας πετραδάκι, τη δική μας ψηφίδα στο μοσαϊκό του αγώνα για την απελευθέρωση του ανθρώπου από άνθρωπο. Με τη γνώση και τη δράση, γερά δεμένες μεταξύ τους, ο καθημερινός αγώνας καλλιεργεί την αντοχή, παρέχει νέα πείρα, επιβεβαιώνει τη βάσιμη ελπίδα για την αναγκαιότητα και τη ρεαλιστικότητα ανατροπής του καπιταλισμού, για το σοσιαλισμό-κομμουνισμό. Επειδή είπαμε ότι εμείς οι κομμουνιστές πρέπει να ξέρουμε να απαντάμε στο γιατί πισωγύρισε ο σοσιαλισμός, είναι μια μεγάλη συζήτηση, δεν μπορεί να γίνει σε αυτό το χρονικό διάστημα που υπάρχει, ούτε είναι εύκολο να γίνει στα όρια ενός φεστιβάλ. Θα ήθελα να σταθώ σε ένα ζήτημα μόνο. Το κόμμα μας, παρά το γεγονός ότι συνταράχθηκε από το σεισμό βαθιάς κρίσης στην περίοδο 89-91, παρά τον ευνηδιασμό που γνώρισε, καθώς δεν είχαμε υποπτευθεί τα προβλήματα που παρουσιάστηκαν στη σοσιαλιστική οικοδόμηση και στη στρατηγική του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος, έκανε αυτό που όφιλε να κάνει. Να μελετήσει ξανά τη θεωρία του επιστημονικού σοσιαλισμού, να συγκεντρώσει και να μελετήσει αυθεντικές ιστορικές πηγές, ώστε να δώσει απάντηση στις βασικές αιτίες που οδήγησαν στη νίκη της Αντεπανάστασης, ιδιαίτερα τις υποκειμενικές, όχι μόνο κατά τη δεκαετία του 80 που εμφανίστηκε το τελικό όχημα της Αντεπανάστασης που ονομάστηκε τότε Περεστρόικα, αλλά ξεκινώντας από το 1917, τη νίκη δηλαδή της Μεγάλης Οκτωβριανής Επανάστασης, την ίδρυση και την πορεία της κομμουνιστικής διεθνούς. Επιβεβαιώθηκε ότι η καπιταλιστική παλινόρθωση, πικρή και οδυνηρή ήταν, αποτελεί προσωρινό γεγονός και ότι η νίκη της Αντεπανάστασης δεν ήταν αναπόφευκτο γεγονός, ούτε οφείλονταν σε λάθη της θεωρίας. Η θεωρία παραβιάστηκε στην πράξη. Φωτίσαμε και τις δικές μας ευθύνες, χρειάστηκε θάρρος και πάνω απ' όλα αντικειμενικότητα να κρίνουμε αλλά και να κρυθούμε. Μια βασική αιτία, κλείνοντας. Μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και τη μεταπολεμική ανόρθωση της σοσιαλιστικής ανοικοδόμησης, σε σύγκριση με τις μεγάλες ανυπολόγιστες καταστραφές που είχε υποστεί, αυτή μπήκε σε νέα ανωδική βάση. Το Κομμουνιστικό Κόμμα, η εργατική εξουσία, βρέθηκε αντιμέτωπη με νέες απαιτήσεις και προκλήσεις ως προς την ανάπτυξη του σοσιαλισμού-κομμουνισμού. Ως σημείο καθαρής αρνητικής τροφής, ξεχωρίζει το 20ο συνέδριο του 1956 του Κομμουνιστικού Κόμματος Σοβιετικής Ένωσης, καθώς σε αυτό κορυφώθηκαν μια σειρά οπορτουνιστικές θέσεις για τα ζητήματα οικονομίας, της στρατηγικής, του διεθνούς κομμουνιστικού κινήματος και των διεθνών σχέσεών του. Το αποτέλεσμα ήταν αναπόφευκτο. Από το σημείο αυτό επήλθε, όπως είπαμε, η διάβρωση των επαναστατικών χαρακτηριστικών του κόμματος. Στη δεκαετία του 80 ο οπορτουνισμός ανέβηκε στα τελευταία σκαλιά του, αναδείχθηκε σε αντιεπαναστατική δύναμη. Υπήρξαν και τότε συνεπείς κομμουνιστικές δυνάμεις, όμως αντέδρασαν πολύ αργά, όταν η οπορτουνιστική προδοσία είχε πάρει τον δρόμο της και δεν κατάφεραν έγκαιρα να την αποκαλύψουν στο λαό, στους λαούς,
και να οργανώσουν την επαναστατική αντίδραση της εργατικής τάξης των λαών. Αναλάβαμε τις δικές μας ευθύνες, αλλά το πιο βασικό είναι ότι προσπαθήσαμε και προσπαθούμε να μετατρέπουμε την πίκρα της προσωρινής ήττας σε θετικό δίδαγμα, σε δημιουργική πείρα, σε δικό μας όπλο στον αγώνα μας για τα εργατικά λαϊκά προβλήματα, για την προστασία, για την προετοιμασία και ορίμαση στον αγώνα για την ανατροπή του καπιταλισμού υπέρ της εργατικής εξουσίας. Αγαπητοί σύντροφοι και συντρόφισσες, η πραγματική ιστορία της ανθρωπότητας θα ξεκινήσει με την παγκόσμια νίκη του κομμουνισμού. Τότε θα υπάρξει μια πραγματικά νέα ιστορική εποχή. Πρόκειται για αναγκαιότητα και δυνατότητα, πάνε μαζί. Η επικαιρότητα του σοσιαλισμού συνεπάγεται την αναγκαιότητα και της σοσιαλιστικής επανάστασης, που αποτελεί την κορυφαία φάση της κοινωνικής και πολιτικής σύγκρουσης, που αναπτύσσεται μέσα στους ίδιους τους κόλπους του καπιταλιστικού συστήματος. Αυτό το σύστημα εδώ και πολλά χρόνια έχει γίνει πια ξεπερασμένο. Άρα απαιτείται συνολική ανατροπή του στις κατάλληλες συνθήκες, δηλαδή στις συνθήκες της επαναστατικής κατάστασης. Και από αυτή την άποψη, ο καθημερινός αγώνας για τα οξυμένα λαϊκά προβλήματα έχει την αξία του και ως άμεσος αγώνας και ως αγώνας προοπτικής. Σας ευχαριστώ. Σύντροφοι και φίλοι, υπάρχει χρόνος για να γίνουν ερωτήσεις. Υπάρχει κάποιος που θέλει να κάνει ερώτηση? Ελεύθερα, οτιδήποτε ερώτηση θέλετε, δεν υπάρχει ζήτημα. Δεν μπορεί να μην υπάρχει κάποια απορία, μπορεί να υπάρχει και κάποια άλλη γνώμη, να την πείτε. Πίσω ο σύντροφος. Αν θες, Καλησπέρα συντρόφισσα, ακούμε, ωραία. Ναι. Όπως αναφέρθηκε και στην σημερινή εκδήλωση, το ΚΚΕ παλεύει για την επαναστατική αλλαγή της κοινωνίας. Εγώ αυτό που θέλω να ρωτήσω είναι ότι μπορεί να αξιοποιηθεί είτε η συμμετοχή σε κάποιο είδους κυβέρνηση για να επιταχυνθεί αυτή η διαδικασία, είτε διοικώντας και παίρνοντας για παράδειγμα περισσότερους δήμους, περιφέρειες κλπ. Υπάρχει άλλη ερώτηση για να τη συγκεντρώσουμε? Καλησπέρα συντρόφισσες καταρχάς. Μία ερώτηση που θα ήθελα να κάνω, που πιστεύω ότι ευνοεί και ο χώρος του φεστιβάλ, είναι τι θα λέγατε σε ένα νέο άνθρωπο για να ενταχθεί στον αγώνα κάτω από τον οργανωμένο αγώνα μέσα από τις γραμμές του ΚΚΕ και της ΚΝΕ. Ευχαριστώ. Υπάρχει άλλη ερώτηση? Να απαντήσω. Το πρώτο ερώτημα, αν μπορεί να επιταχυνθεί η επαναστατική διαδικασία μέσω της συμμετοχής του κόμματος σε μια κυβέρνηση και ταυτόχρονα ή παράλληλα μέσα από την αύξηση της συμμετοχής του σε δήμους, περιφέρειες κλπ. Καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε ένα πράγμα. Η επαναστατική διαδικασία ούτε μπορεί να επιταχυνθεί, να έρθει πιο πρόωρα, ούτε μπορεί και η αστική τάξη να εμποδίσει την εμφάνισή της, να την κάνει να αργοπορήσει. Είναι μια καθαρά αντικειμενική διαδικασία, δεν προγραμματίζεται. Είναι άλλο πράγμα το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας να έχει αυτό που λέμε γραμμή, να προετοιμάζεται ιδεολογικά πολιτικά, να έχει κατεύθυνση όταν δημιουργηθούν συνθήκες επαναστατικής κατάστασης, να κάνει το κάλεσμα για την ανατροπή, και άλλο πράγμα να κάνει ένα σχέδιο επί χάρτου, πώς αυτή θα έρθει πιο γρήγορα, ή η αστική τάξη να κάνει ένα σχέδιο, μπορεί να θέλει να το κάνει. Δεν θα το πετύχει, να πει να παρεμποδίσω την επαναστατική κατάσταση. Η επαναστατική κατάσταση σημαίνει
ότι μέσα από μια σειρά αντικειμενικούς παράγοντες και βεβαίως και με το επίπεδο και με την ανάπτυξη των αγώνων που διαμορφώνουν καλύτερους όρους πολιτικής συνείδησης, η αστική τάξη δεν μπορεί, παρότι έχει την εξουσία στα χέρια της, δεν μπορεί να ασκήσει αυτή την εξουσία, πράγμα που το γνώρισε ο 20ος αιώνας, τόσο κατά την περίοδο που πήγαινε να λήξει και έληξε ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος ή κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπου δημιουργήθηκε επαναστατική κατάσταση σε μια σειρά χώρες της Ευρώπης, ανάμεσα σε αυτούς ήταν και η Ελλάδα, που όμως δεν αξιοποιήθηκε από την πλευρά του κόμματος, γιατί δεν είχε αυτή την προετοιμασία, δεν είχε προβλέψει την πιθανότητα προς το τέλος του πολέμου να δημιουργηθεί επαναστατική κατάσταση στην Ελλάδα. Αντίθετα, είχε δεσμευτεί σε κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, να το ξεκαθαρίσουμε, όχι γιατί το κόμμα ήταν δειλό, το κόμμα ποτέ δεν φοβήθηκε τη σύγκρουση. Αλλά είχε επεξεργαστεί αυτή την πολιτική γραμμή, την οποία άλλωστε είχε επεξεργαστεί και όλο το διεθνές κομμουνιστικό κίνημα. Η επαναστατική κατάσταση λοιπόν σημαίνει ότι η αστική τάξη δεν μπορεί να εξουσιάσει όπως πριν, και από την άλλη μεριά υπάρχει ένα εργατικό λαϊκό κίνημα, υπάρχουν ένας απότομος ξεσηκωμός του λαού που δεν θέλει πια να κυβερνηθεί και διεκδικεί να πάρει την εξουσία στα χέρια του. Να απαντήσω όμως και πιο ειδικά σε αυτό που μπήκε. Αν μέσω μιας κυβέρνησης μπορεί να η διαδικασία δεν επιταχύνεται. Η συμμετοχή του Κομμουνιστικού Κόμματος σε μια κυβέρνηση στα πλαίσια του καπιταλισμού σημαίνει ότι παραιτείται από την πάλη του, όχι μόνο για το σοσιαλισμό, παραιτείται από την πάλη του και για τα καθημερινά εργατικά, λαϊκά, αγροτικά, νεολαίστικα, γυναικεία προβλήματα. Διότι, κοιτάξτε να δείτε, η συμμετοχή του κόμματος σε μια κυβέρνηση στα πλαίσια του καπιταλισμού δεν είναι τίποτα άλλο παρά αυτό κάνει η κυβέρνηση. Διαχειρίζεται τις ανάγκες της καπιταλιστικής ανάπτυξης σε κάθε συγκεκριμένη φάση. Διότι την εξουσία την έχει η αστική τάξη. Αυτός που έχει την εξουσία είναι η αστική τάξη. Και όχι μόνο η εξουσία της αστικής τάξης, αλλά μια αστική τάξη ενταγμένη σε μια καπιταλιστική περιφερειακή ένωση όπως είναι η Ευρωπαϊκή Ένωση, ενταγμένο μέσα στο ΝΑΤΟ και δεμένη με στρατηγικές συμφωνίες με τις Ηνωμένες Πολιτείες και όχι μόνο. Από αυτή την άποψη και επιπλέον μέσα από το Κοινοβούλιο δεν είναι δυνατόν να γίνει επαναστατικό πέρασμα, σε καμία περίπτωση. Η πείρα δε του 20ου αιώνα, όπου να σας πω ένα παράδειγμα, στη Γαλλία, το Κομμουνιστικό Κόμμα της Γαλλίας, το οποίο είχε ένα ηρωικό παρελθόν και αν θέλετε ήταν και από τις πιο σημαντικές δυνάμεις του κατοχικού αγώνα 41-44, 8 φορές συμμετείχε σε κυβέρνηση μαζί με το Σοσιαλδημοκρατικό Κόμμα, το Σοσιαλιστικό Κόμμα Γαλλίας και πιο πριν και με το κόμμα του Ντεγκόλ. Τι είναι σήμερα το Κομμουνιστικό Κόμμα? Η συμμετοχή λοιπόν του Κομμουνιστικού Κόμματος σε κυβέρνηση στα πλαίσια του καπιταλισμού σημαίνει το Κομμουνιστικό Κόμμα παραιτείται από την υπεράσπιση των καθημερινών προβλημάτων. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν μας ενδιαφέρει να αυξάνεται η κοινοβουλευτική μας δύναμη. Είναι ένας δείκτης της διεύρυνσης, της ανάπτυξης, της πολιτικής συνείδησης εργατικής τάξης. Είναι ένας δείκτης δυναμώματος του εργατικού λαϊκού κινήματος. Οι περιφέρειες και οι δήμοι ως θεσμός τι είναι? Είναι θεσμοί τοπικοί, θεσμοί του αστικού κράτους. Καθαρά πράγμα, αυτός είναι. Θα μου πείτε, μα τι, επειδή εκλέγονται από το λαό, τι είναι το κοινοβούλιο και η κυβέρνηση από το λαό εκλέγεται. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν ενδιαφερόμαστε να αναδειχθούν κομμουνιστές δήμαρχοι και περιφερειάρχες. Αλλά αυτά είναι στα πλαίσια
τις θέσεις της αντίληψης που τη δίνει εκλεγικευμένο λαός, είναι εργατική λαϊκή αντιπολίτευση απέναντι στην κυβέρνηση. Και βεβαίως διεκδικεί να περιορίσει τις αρνητικές συνέχειες της τοπικής και περιφερειακής πολιτικής της κυβέρνησης, να αποσπάσει κάποιες κατακτήσεις, παραχωρήσεις, ό,τι μπορεί, όπως κάνουν οι 6 δήμαρχοι στην Ελλάδα και όπως έχουμε κάνει και στο παρελθόν, αυτό κάνουμε. Εργατική λαϊκή αντιπολίτευση. Βεβαίως είναι δήμαρχοι σε ένα τοπικό θεσμό. Ο 20ος αιώνας μας έχει γεμίσει με εκατοντάδες παραδείγματα αυταπατών, να σας πω, ενώ για αυταπάτες που καλλιεργήθηκαν. Το Ιταλικό Κομμουνιστικό Κόμμα και το Γαλλικό Κομμουνιστικό Κόμμα, το οποίο είχαν φτάσει με ποσοστά 25 και 30%, είχαν τη μεγάλη πλειοψηφία σε δήμους και με υπεραρμοδιότητες οι δήμοι. Επομένως, να το ξεκαθαρίσουμε. Κομμουνιστικό κόμμα σημαίνει, και όχι μόνο το Κομμουνιστικό Κόμμα, το εργατικό κίνημα, το λαϊκό κίνημα πρέπει να διαχωρίζεται πλήρως από το αστικό κράτος, από τις κυβερνήσεις και από τους αστικούς θεσμούς. Ενώ να διαχωρίζεται όσον αφορά συνεργασίες κτλ. Άλλο πράγμα είναι η κατάκτηση θέσεων στο Εθνικό Κοινοβούλιο, στο Ευρωκοινοβούλιο, στους αστικούς θεσμούς, αυτούς που είναι περιφέρειες και δήμοι, αλλά ο διαχωρισμός πρέπει να είναι ιδεολογικός, πολιτικός, οργανωτικός πλήρως. Αυτή είναι η πείρα. Τι να πούμε σε ένα νέο άνθρωπο? Κοιτάξτε να δείτε. Δεν είναι μια ερώτηση που μπορεί κανείς να απαντήσει με συνταγή. Και θα έλεγα, ιδιαίτερα εσείς ξέρετε, τώρα εγώ δεν μπορώ να πω ότι έχω την ψυχολογία του νέου ανθρώπου. Δεν είναι εύκολο, πώς να σας πω τώρα. Η νεολαία από πολλούς τρόπους και από πολλούς δρόμους προσεγγίζεται. Αλλά να μου επιτρέψετε να θυμηθώ κάτι. Και νομίζω ότι ισχύει και σήμερα, παρότι δεν είναι ίδιες οι συνθήκες. Εγώ θυμάμαι όταν ήμουνα στην μαθητική οργάνωση της νεολαίας της ΕΔΑ, της νεολαίας Λαμπρά κτλ. Δηλαδή 61, 62, 63, 64 και μετά στο φοιτητικό κίνημα. Θυμάμαι τότε, ήταν όμως μια περίοδος που η εθνική αντίσταση, η ανώτερη μορφή ταξική πάλι που δόθηκε στην Ελλάδα 46-49 με το Δημοκρατικό Στρατό, αν θέλετε υπήρχαν οι αναμνήσεις του Δεύτερου Παγκόσμιου Πολέμου, μεγάλων απελευθερωτικών κινημάτων στις πρώην απικίες κτλ. Υπήρχε ένα κλίμα, εν πάση περιπτώσει, παγκόσμιο, κάπως διαφορετικό, υπήρχε το σοσιαλιστικό σύστημα. Θυμάμαι λοιπόν ότι υπήρχαν πολλά παιδιά που στα βιογραφικά τους όταν γίνονταν μέλη της νεολαίας ΕΔΑ ή της νεολαίας Λαμπρά και γράφανε «Έχω ένα συγγενή που ήταν στη φυλακή πολιτικό κρατούμενος και έμαθα την ιστορία του» ή διάβασα, θυμάμαι ένα παιδί μετράει τα άστρα, ένα λογοτεχνικό βιβλίο του Μιντέμε. Διάβαζαν τότε την πρώτη πολιτική λογοτεχνία που είχε βρει. Γιατί σας τα λέω αυτά? Ή είχαν ακούσει για τον πόλεμο στο Βιετνάμ, άλλοι είχαν επηρεαστεί το Γαλλικό Μάη, αγώνες που γίνονταν στην Ελλάδα, εργατική, τον οικοδόμο, οι φοιτητικοί αγώνες σε ένα 4-15% κτλ. Θέλω να πω δηλαδή ότι οι νέοι οι νεότερες ηλικίες πώς να πω, κάνουν τα πρώτα βήματα, καμιά φορά μπορεί να είναι και τυχαία. Αν δεν προέρχονται από μια οικογένεια κομμουνιστική κοντά στον κόμμα, μπορεί να είναι από κάποια γεγονότα. Θέλω να πω, πρέπει να αντιμετωπίζουμε τους νέους ότι δέχονται πάρα πολλά ερεθίσματα, ψάχνονται. Και να σας πω κάτι, πρέπει να είμαστε κι εμείς ικανοί να προσεγγίσουμε τα παιδιά που ψάχνουν. Όταν δέχονται ένα βομβαρδισμό όπου η γνώση υποκαθίσταται από την πληροφορία και τη μεν γνώση μπορείς με μια προσπάθεια να εξακριβώσεις αν είναι πραγματική, αντικειμενική ή όχι. Την πληροφορία δυστυχώς δεν μπορείς να την εξακριβώσεις. Θα έλεγα λοιπόν ότι καταρχήν υπάρχει μια λογική από τα προβλήματα που ζει.
Μα οι ηλικίες των 14, των 15, των 17, 18 χρονών ζουν τα προβλήματα των γονιών τους. Καμιά φορά και οι γονείς θυσιάζονται, δεν τους τα λένε όλα, κρύβουν τις δυσκολίες όταν δυσκολεύονται να δώσουν για το φροντιστήριο ή για να αγοράσουν στο παιδί τους κάτι που το ζητάει πολύ. Είναι, θα έλεγα, κάποια γεγονότα που μπορεί να τους αφυπνήσουν. Θα έλεγα, καμιά φορά μπορεί να ανοίγεις και μια συζήτηση και με νέους ανθρώπους για ένα γεγονός που αγνοούν. Δεν είναι απαραίτητο να έχουν και ένα ερέθισμα. Καμιά φορά ή μπορεί να έχουν ερωτήματα που να μην στα κάνουν. Είναι πολλοί δρόμοι. Βεβαίως ο δρόμος είναι τα προβλήματα. Για το ΚΚΕ και την ΚΝΕ, εγώ θα έλεγα να μιλήσει. Τι λέει η ΚΝΕ, τι λέει το ΚΚΕ, τις θέσεις. Αλλά εδώ χρειάζεται πολύ μεγάλη υπομονή. Πολλές φορές μιλάει και ο σωστός τρόπος της δράσης μας. Δεν είναι μόνο να λες όχι στο ένα, όχι στο άλλο. Πρέπει να δώσεις και τη θετική πλευρά να συγκινήσεις. Να πω ένα παράδειγμα, δεν ξέρω, τώρα ξεκινάω και από τη δική μου την οπτική. Μια μορφή διαμόρφωσης κοινωνικής συνείδησης είναι ο πολιτισμός. Όλα τα παιδιά στα θέματα του πολιτισμού έχουν ένα ενδιαφέρον. Χορός, τραγούδι, ξέρω εγώ, μουσική, εκείνο το άλλο, ψυχαγωγία κτλ. Πολλές φορές λέμε στα παιδιά, όχι το ένα, όχι το άλλο, αυτά τα τραγούδια δεν είναι καλά, αυτή η μουσική δεν είναι καλή, αυτός ο χορός δεν είναι καλός. Πρέπει να δείξει και το θετικό και νομίζω ότι η ΚΝΕ έχει κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Το φεστιβάλ της ΚΝΕ είναι ένας τέτοιος χώρος, όπου δεν είναι μια απλή ψυχολογία, είναι και μια προσέγγιση μέσα από τον πολιτισμό που διαμορφώνει όμως ιδέες, τάσεις, έναν τρόπο συνείδησης, έναν τρόπο σκέψης, μια στάση ζωής. Βεβαίως και μια ανοιχτή πολιτική συζήτηση, θα έλεγα για τους νέους. Πέρα από τα προβλήματα, συντρόφισσες και σύντροφοι, υπάρχει η ίδια η γνωστική διαδικασία. Πολλές φορές είναι εύκολο να μιλήσεις στους νέους για τα πανάθλια σχολεία που υπάρχουν. Τα σχολεία πρέπει να είναι όμορφα σε κτίρια, να ελκύουν τους μαθητές του δημοτικού, του γυμνασίου, του λυκείου, το φοιτητή και τη φοιτήτρια. Πρέπει να είναι όμορφα. Τώρα μπαλώματα θα κάνουν. Θα τα σοβαντήσουν και θα είναι τα σχολεία που ξέρουν. Είναι εύκολο να καταλάβει κανείς τώρα με τις συγχωνεύσεις των σχολείων τι προβλήματα δημιουργούνται. Ένα πεδίο, θα έλεγα, που μπορεί κανείς να καταλάβει ο άλλος, να έρθει σε επαφή με τις θέσεις, τις ιδέες του ΚΚΕ και της ΚΝΕ, είναι και το ίδιο το πεδίο της γνωστικής διαδικασίας. Τι μαθαίνουν τα παιδιά στο σχολείο, τι λένε τα βιβλία. Καταλαβαίνω ότι αυτό δεν μπορεί να το κάνει ένας μαθητής προς έναν μαθητή. Είναι καθήκον των μελών και στελεχών του κόμματος, των στελεχών της ΚΝΕ. Είναι το πεδίο της γνωστικής διαδικασίας. Νομίζω ότι είναι ένα πεδίο που μπορεί να διαμορφώσει μια αγωνιστική συνείδηση, που μπορεί να μετατραπεί και συνείδηση πάλας. Αυτή τη στιγμή, εμείς σαν κόμμα μιλάμε καθαρά για λειτουργικό αναλφαβητισμό. Παλιά ο αναλφαβητισμός ήταν αυτοί που τέλειωναν το δημοτικό ή δεν γράφαν καθόλου ή τέλειωναν κάποιες τάξεις του δημοτικού. Σήμερα μπορεί να έχεις πάρει πτυχίο πανεπιστημίου, να έχεις και μεταπτυχιακά και να είσαι λειτουργικά αναλφάβητος. Τα παιδιά δυστυχώς, πέρα του ότι δεν μαθαίνουν επιστημονική τρόπο σκέψης, δεν αποκτούν δημιουργικό τρόπο σκέψης, δεν μαθαίνουν σωστή μεθοδολογία. Για να μην σας πω πολλά πράγματα, οι γνώσεις στηρίζονται και στη μη επιστημονική αλήθεια. Τι διδάσκονται τα παιδιά. Η κατάσταση είναι πραγματικά τραγική. Εγώ θα έλεγα λοιπόν, ένα είναι τα προβλήματα, είναι ο πολιτισμός, είναι ο αθλητισμός, είναι ό,τι ενδιαφέρει τον νέο. Αλλά είναι και το πεδίο της γνωστικής διαδικασίας. Το κόμμα μας έχει κάνει μια τεράστια πρόοδο τα τελευταία χρόνια σε αυτό το τομέα. Αλλά να το πούμε και αλλιώς, αυτά τα ζητήματα πρέπει να συζητηθούν πολύ και στο κόμμα και στην ΚΝΕ
και με τους γονείς και με τους νέους και τις οικογένειες. Γιατί το πρόβλημα είναι γιατί μαθαίνουν. Και ακριβώς είναι και ένα πεδίο γνωστικό που εγώ θέλω να το τονίσω πέρα από όλα τα άλλα, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει στους νέους να ψάξουν, να αποκτήσουν μία δημιουργική σκέψη που θα τους φέρει και κοντά στο κόμμα και στην ΚΝΕ. Και είναι εφικτό αυτό να γίνει. Το κόμμα μας τα τελευταία χρόνια έχει κάνει μια σημαντική βελτίωση σε αυτό. Και τέλος, καμιά φορά υπάρχει ένα γεγονός. Θυμάστε τι έγινε με τα σχολεία, με το τραγικό αυτό που έγινε στα Τέμπη. Ένα πολύ μεγάλο μέρος των μαθητών της νεολαίας βγήκε στον δρόμο και πάλεψε. Θα μου πείτε, μείναν όλοι, όχι, αλλά τέτοιες ευκαιρίες είναι πολλές. Άρα το ζήτημα είναι να μην καταλήξουμε σε ένα συνταγολόγιο. Αυτό που είναι να έχουμε εμείς μια ευρύτητα γνώσεων, σκέψης και μορφών δουλειάς, ούτως ώστε το κάθε παιδί να μπορέσει να μας προσεγγίσει και από τη δική του σκοπιά και από το δικό του ενδιαφέρον. Εμείς πρέπει να έχουμε το σταθερό επίπεδο των γνώσεων, την υπομονή και το μεγάλο στομάχι, να ακούσουμε τα παιδιά που ψάχνουν, και αυτά τα παιδιά που ψάχνουν, άμα μας βρουν κοντά μας, νομίζω ότι θα μας καταλάβουν. Είναι πολύ περισσότερα σήμερα τα παιδιά, οι νέοι άνθρωποι, που στείλουν αυτοί στο τι λένε, και εμείς και η ΚΝΕ. Για να ξεπεράσουν ίσως κάποιες αναστολές ή αυτά που τους έχουν επηρεάσει από την κυρίαρχη προπαγάνδα, πρέπει να μας βρουν και εμάς κατάλληλα προετοιμασμένους. Εγώ θα έλεγα ότι πριν απ' όλα έχουμε σήμερα και την δυνατότητα αυτό να το κάνουμε. Μέσα από πολλούς δρόμους. Εμείς πρέπει να έχουμε τον πυρήνα των γνώσεων και των ιδεών που απαιτείται και τη μεθοδολογία να τους προσεγγίσουμε. Και αν δεν συμφωνήσουν μαζί μας, να μην τους αντιμετωπίσουμε τα παιδιά των εργατικών λαϊκών στρωμάτων σαν αντίπαλους. Είναι η αυριανή συμμαχοί μας και ενδεχομένως τα αυριανά μέλη του κόμματος και της ΚΝΕ μετά από χρόνια. Δεν είναι οι ταξικοί μας αντίπαλοι, και αν δεν τους πείσουμε σήμερα, ας σπείρουμε, ας βάλουμε ένα σπόρο, μπορεί να καρπίσει άντρο. Αυτά. Υπάρχει κάποια άλλη ερώτηση? Μπορώ να πω ότι στο σοσιαλισμό, όταν το Κομμουνιστικό Κόμμα πάρει την εξουσία, θα στέλνει τα παιδιά κοσμεκιάριδες στο καπιταλιστικό λεγόμενο παράδεισο των ανεπτυγμένων χωρών, όπως γίνεται αυτή τη στιγμή τώρα που βλέπουμε ότι γίνεται μια συνεχή γενοκτονία. Και να προσθέσω ότι να, λοιπόν, στον όμορφο αγώνα και η Λάρισα, όλες οι πόλεις, όλος ο κόσμος, όλη η Ελλάδα, όλοι επιποδός, για να ανεβάσουμε το κόμμα λίγο ψηλότερα. Εμπρός λοιπόν η Λάρισα, η Ελασσόνα, η Τσαριτσάνη, η Γεράνια, όλες οι πόλεις, όλη η Ελλάδα, όλοι επιποδός, να ανεβάσουμε το Κομμουνιστικό Κόμμα λίγο ψηλότερα. Με την ευκαιρία μεταφέρω τους εγκάρδιους χαιρετισμούς από τη λέσχη φίλων του ΚΚΕ Μελβούρνης. Ζούμε μακριά, πολύ μακριά, μακρότατα. Σας έχουμε όμως κοντά, πολύ κοντά, μες στην καρδιά μας. Καλησπέρα. Πολύ ενδιαφέρουσα η συζήτηση που εξελίσσεται μέχρι στιγμής. Εγώ έχω ίσως μια ερώτηση λίγο πιο μακρισμένη, αλλά
πώς θα απαντούσαμε σε αυτούς που κατηγορούν το κόμμα μας ότι είμαστε υπέρ της Παλαιστίνης, κάνοντας κινητοποιήσεις, βάζοντας πανό με ανακοινώσεις κτλ. Ενώ δεν κρατάμε την ίδια στάση όσον αφορά την Ουκρανία. Αυτή είναι η ερώτησή μου. Ευχαριστώ πολύ. Ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας είναι ένας πόλεμος στην ουσία ανάμεσα σε δύο υπεριαλιστικά στρατόπεδα. Ένα είναι η Ρωσία και μαζί της είναι και το λεγόμενο ευρωασιατικό υπεριαλιστικό στρατόπεδο και από την άλλη μεριά είναι το ΝΑΤΟ, οι Ηνωμένες Πολιτείες και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Χρησιμοποιήθηκε η Ουκρανία ως αιχμή του δώρατος, ως πόλεμος δηλαδή ανάμεσα στα δύο στρατόπεδα. Εμείς είμαστε με τους λαούς όλων των χωρών, είμαστε και με τον ρώσικο λαό και με τον ουκρανικό λαό. Ο πόλεμος είναι υπεριαλιστικός και από τις δύο πλευρές. Κοιτάξτε να δείτε, ο πόλεμος ακόμα και δεν έχει σημασία ποιος ξεκινάει πρώτος τον πόλεμο, και εδώ ο Ρωσο-Ουκρανικός πόλεμος υπήρχε από το 2014. Για να μην πω υπήρχε συμφωνία από το 1992 ανάμεσα στο ΝΑΤΟ και στη Ρωσία ότι η Ουκρανία δεν θα γίνονταν μέλος του ΝΑΤΟ. Αντίθετα η Ρωσία είχε δεσμούς συνεργασίας με το ΝΑΤΟ και έπαιρνε μέρος μάλιστα και στις συνεδριάσεις του ΝΑΤΟ. Είναι λοιπόν υπεριαλιστικός και από τις δύο πλευρές. Και ξαναλέω, δεν έχει σημασία ποιος σε μια δοσμένη στιγμή μπαίνει πρώτος. Να σας πω κάτι. Πολλές φορές ξεκινάει πρώτος τον πόλεμο αυτός που είναι έτοιμος να τον δεχθεί τον πόλεμο και ξεκινάει πρώτος για να προλάβει τον επιτιθέμενο. Όπως έχει γίνει και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Ας πάμε τώρα σε αυτό που λέγεται Ισραηλινο-Παλαιστινιακός πόλεμος. Λέει το ίδιο. Το Ισραήλ είναι δύναμη κατοχής στην Παλαιστίνη. Δεν υπάρχει Παλαιστινιακό κράτος αναγνωρισμένο. Από το 1947 δεν αναγνωρίστηκε Παλαιστινιακό κράτος. Αν θέλετε, στα πλαίσια του καπιταλισμού υπάρχουν καπιταλιστικά κράτη πολιτικά ανεξάρτητα. Δηλαδή αναγνωρίζονται ως κράτη. Το Παλαιστινιακό κράτος δεν αναγνωρίζεται. Αυτό που αναγνωρίστηκε ήταν η Παλαιστινιακή Αρχή το 1992 με τη συνθήκη του Όσλο. Είμαστε οι μόνοι που είπαμε ότι αυτή η συνθήκη δεν είναι το Παλαιστινιακό, όλα τα άλλα κόμματα χειροκρότησαν. Ούτε στρατό μπορεί να έχει, ούτε τίποτα. Και από το 1967 κατέχει εδάφη. Ακόμα και αυτά που αναγνωρίστηκαν ως Παλαιστινιακή Αρχή, κατέχει το Ισραήλ και στη Δυτική Όχθη και στη Γάζα. Επομένως, εμείς είμαστε υπέρ του δικαιώματος του Παλαιστινιακού λαού να αποκτήσει το δικό του κράτος. Αυτό, αν θέλετε, είναι ένα πρόβλημα άλυτο από το 1947. Θα μου πείτε, αν αποκτήσει το Παλαιστινιακό κράτος, τι θα είναι, καπιταλιστικό θα είναι. Αλλά δεν μπορούμε να μην αναγνωρίσουμε σε έναν λαό το δικαίωμα να έχει το δικό του κράτος και το δικαίωμά του και με την ένοπλη πάλι να διώξει το στρατό κατοχής. Τι είναι η Χαμάς, εμείς έχουμε πει. Είναι ένα τμήμα της αστικής τάξης. Σε αυτές τις περιπτώσεις, εμείς βεβαίως πολύ θα θέλουμε στις συνθήκες ακόμα και του υπεριαλιστικού πολέμου, όπως είναι δεν είναι ρωσο-ουκρανικός, το είπαμε, αλλά ας πούμε γίνεται στο έδαφος της Ουκρανίας, τώρα ξεκινήσει και στο έδαφος της Ρωσίας. Εμείς θα θέλαμε και ο ρωσικός λαός και ο ουκρανικός λαός να πάρουν την υπόθεση του πολέμου στα χέρια τους και να μην ταυτίζονται με την αστική τάξη των χωρών τους. Ο μεν ρωσικός λαός να πει δεν πολεμάω, δεν μπαίνω στην Ουκρανία, όχι στον πόλεμο, τέλος, και ο ουκρανικός λαός να πει όχι στην αστική τάξη της χώρας μου, όχι στην κυβέρνηση της χώρας μου, την ανατρέπω και παίρνω στα χέρια μου την υπόθεση, γιατί αυτή με έμπλεξε σε αυτόν τον υπεριαλιστικό πόλεμο. Αφού δεν γίνεται αυτό, παραμένουμε στη θέση των λαών και στην ανάγκη να υπερασπιστούμε τα δικαιώματά τους.
Ο Παλαιστινιακός λαός αυτή τη στιγμή στην περιοχή της Γάζας έχει επικεφαλής τη Χαμάς. Εμείς είμαστε με τον Παλαιστινιακό λαό και το δικαίωμα να έχει κράτος. Η Παλαιστίνη δεν κατέχει μέρος του Ισραήλ. Κατέχει μέρος του Ισραήλ. Όταν η Ρωσία μπήκε στην Ουκρανία, εμείς την καταδικάσαμε και κάναμε κινητοποίηση στη ρωσική πρεσβεία. Δεν είμαστε με τον Πούτιν, αλλά δεν μπορούμε να είμαστε με τον Ζελένσκι. Επομένως, όταν γίνεται πόλεμος από τις δύο πλευρές, είμαστε εναντίον των αστικών τάξεων και του πολέμου και είμαστε υπέρ των λαών, και οι λαοί πρέπει να κάνουν το δικό τους αντιπολεμικό μέτωπο, χωρίς να κάνουν συνεργασίες με τα αστικά κόμματα και με την αστική τάξη της χώρας τους, γιατί η αστική τάξη είτε νικήσει είτε ιτηθεί θα τους ρίξει στην πλάτη τους τις συνέπειες του πολέμου και ενδεχομένως του νέου γύρου πολέμου που θα ακολουθήσει. Οι Παλαιστίνοι έχουν το δικαίωμα να κάνουν κράτος. Καπιταλιστικό θα είναι αυτό, ναι. Ο Παλαιστινιακός λαός να παλέψει κατά του κρατικού, κατά του κράτους, κατά της αστικής τάξης Παλαιστίνης, αλλά δεν μπορεί στο όνομα ότι και η αστική τάξη της Παλαιστίνης θέλει το δικό της κράτος να αγνοήσουμε το δικαίωμα ενός λαού να έχει ένα ανεξάρτητο κράτος. Το πώς θα εξελιχθεί η ταξική πάλι μέσα σε αυτό το κράτος είναι θέμα του Παλαιστινιακού λαού, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Και είμαστε υπέρ του Ισραηλινού λαού που δέχεται τις συνέπειες ενός πολέμου άδικου. Υπάρχουν, να το πούμε κι αλλιώς, υπάρχουν δίκαιοι και άδικοι πόλεμοι. Η υπεριαλιστική πόλεμη είναι άδικη. Δίκαιος είναι ο πόλεμος, ο λαϊκός πόλεμος κατά του στρατού κατοχής για την απελευθέρωση της χώρας του από στρατό κατοχής, και δίκαιος είναι ο ταξικός πόλεμος κατά της αστικής τάξης για την ανατροπή της. Όλοι οι άλλοι πόλεμοι είναι άδικοι. Σύντροφοι και φίλοι, κάπου εδώ να ολοκληρώσουμε τη σημερινή μας συζήτηση. Να ευχαριστήσουμε για ακόμα μια φορά τη συντρόφισσα Αλέκα Παπαρίγια για την παρουσία της εδώ σήμερα. Να σας ενημερώσουμε ότι στο φεστιβάλ μας διατίθεται η νέα έκδοση της σύγχρονης εποχής με τίτλο «Τεχνητή νοημοσύνη. Η νέα εποχή στην τεχνολογία απαιτεί μια νέα εποχή στην κοινωνία. Σοσιαλισμός, η απάντηση στον 21ο αιώνα», η οποία περιλαμβάνει τα υλικά της ημερίδας που διοργάνωσε το Κεντρικό Συμβούλιο της ΚΝΕ, αφιερωμένη στα 100 χρόνια από το θάνατο του Λένιν, με τη συμμετοχή μαρξιστών, επιστημόνων, πανεπιστημιακών και στελεχών του ΚΚΕ και της ΚΝΕ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή συνέχεια σε όλους. 50ο Φεστιβάλ ΚΝΕ Οδηγητή. Γράφουμε ιστορία. Αλλάζουμε τον κόσμο. Το μέλλον μας είναι ο σοσιαλισμός.